Αγαπητοί μας μαθητές, χαίρετε. Συνεχίζουμε τα μαθήματά μας και στο σημερινό μάθημα θα δούμε το αυτόμελον όλην αποθέμενη. Πάμε πλέον στον ήχο πλάγιο του Δευτέρου, αλλά ως επίσακτο μέλος, δηλαδή δανειζόμαστε πλέον την μαλακή χρωματική κλίμακα, είμαστε στον πλάγιο του Δευτέρου και δανειζόμαστε την μαλακή χρωματική κλίμακα του Δευτέρου ήχου. Άρα υποψιάζεστε ότι όπως και εδώ στην αρκτική μαρτυρία, από τον φθόγκο Β ανεβαίνω δύο φωνές και πάω στον φθόγκο Δ, έχω ως βάση την βάση του δευτέρου ήχου που όλοι μας γνωρίζουμε, ως δεύτερος ήχος, ως βάση τον φθόγκο Δ. Το αυτόμενο λοιπόν, όλην αποθέμενη εν ουρανής την ελπίδα, θησαυρών ασύλλητων, επηγής οι Άγιοι εθησαύρισαν, δωρεάν έλαβον, δωρεάν διδούσι. Της νοσούς ή τα ιάματα, χρυσών ή άργυρον, ευαγγελικός ουκ εκτίσαντο. Ανθρώπιστε και κτίνεση, τας ευεργεσίας μετέδωκαν. Είναι αδια πάντων, πάντων είναι εδώ έτσι, υπήκοοι γενόμενοι Χριστό, εν παρησία πρεσβεύωσιν υπέρ των ψυχών ημών. Το ποιητικό κείμενο, ας το δούμε παραλλαγή, είναι και αυτό γνωστό αυτόμελο, θα έλεγα, το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ σε πολλές ακολουθίες. Πάμε να το δούμε παραλλαγή σιγά σιγά και θα δούμε και βέβαια προσώμια πάνω στο αυτόμελο αυτό. Δι, μαλακή χρωματική κλίμακα, η βάση μας δι. Δι βουγάδι και δι και ζωνίζω και δι δι. Ξεκινάμε με τετράσιμο μέτρο. Και δι γα βου γα δι δι γα δι και ζω ζω δι και δι γα γα δι βου γα δι δι γα δι και δι ζω και δι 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 γα δι γα βου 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 γα δι και δι δι βου βου γα βου γα δι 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 και νι ζω ζω και δι γα δι και δι ζω και δι βου βου γα δι και δι γα δι γα βου βου και δι ζω και δι βου βου γα δι και δι γα δι γα βου και δι δι γα δι βου βου και δι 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 γα βου πα βου γα δι γα δι και ζωνίζω και δι δι βου βου γα δι και ζω και δι γα γα βου. Παύση. Δεν έχει δυσκολία νομίζω. Θα το ξαναδούμε μια φορά βέβαια παραλλαγή. Δι. Επίσακτο μέλος, ουσιαστικά είπαμε ότι ενώ ανήκει σε έναν ήχο, ψάλλεται σε διαφορετικό ήχο. Το ίδιο γένος είμαστε, χρωματικό γένος, και οι δύο οι ήχοι και ο ήχος πλάγιος του Δευτέρου. Γι' αυτό έχουμε, λέμε, τι, θυμάστε, έχουμε συγγενικά διαστήματα. Πλάγιος του Δευτέρου και δεύτερος ήχος. Η διαφορά είναι ότι οι καταλήξεις γίνονται στο φθόγκο Β, οι εντελείς καταλήξεις. Και η τελική βέβαια στο τέλος. Σε αντίθεση με τον δεύτερο ήχο, όταν είμαστε στον δεύτερο που οι καταλήξεις γίνονται στον δι. Δι. Πάμε λοιπόν μία φορά παραλλαγή ακόμη. Και δι γα βου γα δι δι γα δι και ζω ζω δι και δι γα γα δι βου γα δι δι γα δι και δι ζω και δι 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 γα δι γα βου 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 γα δι και δι δι
βουβουγα βουγα δίδι, δι και νίζω ζω και δίγα, δι και δι ζω και δι, βουβουγα δι και δίγα, δίγα βου. Ας μείνουμε λίγο εδώ, υπεδαστή, μπορώ να πω και δι, είπα όμως και, για την ανάλυση της πάω και μέχρι τον ζω ουσιαστικά, και δίγα, δίγα βου. Θα φανεί περισσότερο στο μέλος αυτό. Συνεχίζουμε, είμαστε εδώ στο τρίσιμο μέτρο, βου. Βου και δι ζω και δι, βου βου γα δι και δι. Το ίδιο πάλι εδώ, η ανάλυση πεταθεί σε και δι γα δι γα βου, και δι δι γα δι βου, βου και δι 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 γα βου πα βου γα δι. Γα δι και ζώνη ζω και δίνδι, βου βου γα δι και ζω και δι γα γα βου. Πάμε να το δούμε μέλος πλέον, μετά την παραλλαγή. Προηγείται στίχος. Εδώ να σταθούμε και να πούμε πως ο στίχος που θα ψαλεί πριν από το αυτόμελο ή από το προσώμιο, που θα δούμε και στη συνέχεια, λέγεται στο φόγκο δι. Δεν πάει στο νι, Κανονικά είμαστε στο ίδιο ύψος. Το λέω αυτό σε αντίθεση και πάλι αν θυμάστε με το προηγούμενο αυτόμελο, το οίκος του Εφραθά, που ενώ ανήκει στον δεύτερο ήχο, ψάλεται στον πλάγι του δεύτερου ήχο και πάμε από τον πα, ανεβαίνουμε στον δι για να πούμε τον στίχο. Εδώ όμως δεν γίνεται αυτό. Είμαστε λοιπόν στο δι ως δεύτερος ήχος. Να πούμε έναν στίχο ενίτε αυτό είναι την πάνω και χορό. Δι ενίτε αυτόν την πάνω και χορό, ενίτε αυτόν εν χορδές και οργάνω, οργάνω όλην. Σε σύντομο λοιπόν ημολογικό είδος μελωδίας, γιατί πολλές φορές ακούμε και λέμε «Ενίτε αυτόν εν την πάνω και χορώ, ενίτε αυτόν εν χορδές και οργάνω». Αυτό είναι αργό ημολογικό, Νέον βέβαια, όχι το αργό εντελώς. Άρα λοιπόν θα πρέπει και ο στίχος να είναι προσαρμοσμένος στην μελωδία. «Και οργάνω». Εντάξει, πάμε να το δούμε. Το ξαναλέω από την αρχή τον στίχο. «Ενίτε αυτόν εν την πάνω και χορώ, ενίτε αυτόν εν χορδές και οργάνω, όλην αποθέμενη εν ουρανή στην ελπίδα, θησαυρών ασύλλητων επί γης οι Άγιοι εθησαυρίσαν, βορέαν ελαβών, βορέα διδούσι της νόσουσι τα ιάματα χρυσών οι άγυρων, ευαγγελικό σου και κτίσαντο, ανθρώπιστε και κτίνεσι, τα σεβεργεσίας μετέδωκαν, ειν αδία πάντων υπήκοοι γενόμενοι Χριστό, εν παρησία πρεσβεύωσιν υπέρ των ψυχών ημών.
ακόμη μια φορά, ας το δούμε και θα πάμε στη συνέχεια στα προσώμια. Τι όλην αποθέμενη εν ουρανής την ελπίδα. Και εδώ πάλι μπορούμε να κάνουμε συνεχές ελαφρών, σκεφτείτε μία απόστροφο εδώ και να πούμε «Εν ουρανής την ελπίδα». Πιο ομαλό ακούγεται, είναι η ανάλυση του ουσιαστικά. «Εν ουρανής την ελπίδα, θησαυρώνα». Και εδώ πάλι πεταστεί και ακολουθεί το ελαφρόν, μπορεί να γίνει συνεχές ελαφρόν. «Θησαυρών ασύλλητων επί γης οι Άγιοι εθησαυρίσαν, βορέαν έλαβον, βορέα διδούσι, της νόσους τα ιάματα, χρυσόν ή αργυρών, ευαγγελικό σου και κτίσαντο, ανθρώπιστε και κτίνεσι, τα σεβεργεσίας μετέδωκαν». Ας σταθούμε λίγο εδώ, τα σεβεργεσίας μετέδωκαν. Τα σεβεργεσίας μετέδωκαν. Πολλές φορές ακούμε, σήμερα ιδίως στην εποχή μας, η συγκεκριμένη μελωδική φράση που καταλήγει και αυτή στο βου, όπως και η προηγούμενη, να γίνεται στο νι, να κατεβαίνει στο νι, αλλά ως τι, κατά τη σκληρή χρωματική κλίμακα, ως πλάγιος του Δευτέρου, να μην κατεβαίνει εδώ στον βου, να πάει γα, δηλαδή, «Βου ανθρώπιστε και κτίνεσι, τα σεβεργεσίας μετέδωκαν». Ακούμε πολλές φορές και ξαναγυρίζουμε πάλι στη μαλακή χρωματική κλίμακα. Να λέμε «βου» ουσιαστικά, «βου και διζό και διν, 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 γαβου, γαβου, πα, και διδι». Και πάλι. Η παράδοσή μας ουσιαστικά έχει την κατάληξη και αυτή στο «βου». Έχει επικρατήσει να ακούγεται περισσότερο στο «νι» πλέον, όπως εσάς σας αρέσει να το πείτε. Το λέω και πάλι ως «έχει». «Ανθρώπιστε και κτίνεσι, τα σεβεργεσίας μετέδωκαν, ειν αδία πάντων υπήκοοι γενόμενοι Χριστό, εν παρησία πρεσβεύωσιν». Μπορώ να πω «εν παρησία», πάλι η ερμηνεία με παρεστηγμένο γοργόν, «εν παρησία πρεσβεύωσιν υπέρ των ψυχών ημών». Πάμε να δούμε προσώμια πάνω στο αυτόμελλον όλοι αποθέμενοι. Και το πρώτο προσώμιο που θα δούμε είναι από τους Ένους, από την ακολουθία του όρθρου, από την εορτή των Αγίων Πατέρων. «Όλοι συγκροτήσαντε στην της ψυχής επιστήμην και το Θείο Πνεύμα της συνδιασκεψάμενη το ουράνιον και σεπτών σύμβολων, οι σεπτοί πατέρες θεογράφος διεχάραξαν, ενώ σαφέστατα το γενικό της συνάναρχον, των λόγων εκδιδάσκουση και παναληθώς ομοούσιον, τες των Αποστόλων επόμενη προδήλως διδαχές, οι ευκλεείς και πανόλυβοι όντως και θεόφρονες». Αφομοιώνουμε την μελωδία και την προσαρμόζουμε πάνω και στο προσώπιο αυτό. Ας πούμε τον ίδιο στίχο, συνήθως αυτός προηγείται του πρώτου προσωμίου. «Ενίτε αυτόν εν την πάνω και χορό, ενίτε αυτόν εν χορδές και οργάνω, όλοι συγκροτήσαντες την της ψυχής επιστήμην
και το Θείο Πνεύματι συνδιασκεψάμενη το ουράνιον και σεπτό συμβολών εις σεπτή πατέρες Θεογράφους διεχάραξαν ενός αφέστατα το γεγενικό της συνάναρχων των λόγων εκδιδάσκουσι και παναληθώς ομοούσιον τες των Αποστόλων επόμενη προδήλως διδαχές η ευκλεείς και πανόλβη όντως και θεόφρονες. Υπάρχουν πολλές ερμηνείες και στα συγκεκριμένα προσώμια. Για ακούσει το ακόμη μια φορά και ίσως λίγο πιο διαφορετικά. Όλην και με πεταστεί, όλην συγκροτήσαντες την της ψυχής επιστήμην και το Θείο Πνεύματι συνδιασκεψάμενη το ουράνιον. Τονίζω έτσι εκεί που πρέπει και που τονίζεται η λέξη. Συνδιασκεψάμενη το ουράνιον ή και συνδιασκεψάμενη το ουράνιον και σεπτών συμβολών οι σεπτοί πατέρες Θεογράφους διεχάραξαν ενός αφέστατα, μπορώ να πάω και πιο πάνω, διεχάραξαν ενός αφέστατα το γεγενικό της συνάναρχων των λόγων εκδιδάσκουσι και παναληθώς ομοούσιον. Και πάλι στον Βου. Ακούμε πολλές φορές να λέμε «Τον λόγον εκδιδάσκουσι και παναληθώς ομοούσιον». Τες τον... Μια νεότερη γραμμή θα λέγαμε, έτσι. Ας το ξαναπούμε. «Τον λόγον εκδιδάσκουσι επαναληθώς ομοούσιον τες των Αποστόλων επόμενη προδήλως διδαχές η ευκλεείς και επανόλβη όντως και θεόφρονες». Όντως και Θεόφρονες. Όπως θέλετε. Πάμε να δούμε και το επόμενο. Είναι τρία τα οποία ψάλουμε κατά την εορτή των Αγίων Πατέρων και κατά τον μήνα Οκτώβριο μία φορά και κατά τον Ιούλιο καθώς εορτάζουμε, τιμούμε τις Οικουμενικές Συνόδους κατά την οποία συγκρότησαν την ορθόδοξη πίστη μας οι πατέρες. Δι ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών. Και έτσι απλά μπορώ να το πω. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών. Όπως θέλετε. Όλην εις δεξάμενη την νόη την λαμπιδόνα του Αγίου Πνεύματος το υπερφιέστατον χρησμολόγημα. Χρησμολόγημα, έτσι. Ακούγεται πολλές φορές να λέμε το υπερφιέστατον χρησμολόγημα. Όχι. Ας το πούμε λοιπόν τονισμένα σωστά και πάλι.
ο υπερφιέστατον χρησμολόγημα, το βραχή ρήματι και πολύ συνέση, Θεοπνεύστος απευθέξαντο, οι Χριστοκήρυκες Ευαγγελικών προϊστάμενοι, δογμάτων οι μακάρι και των ευσεβών παραδόσεων, άνωθεν λαβώντες την τούτον αποκάλυψην σαφώς και φώτισθεντες εξέθεντο πίστην Θεοδίδακτον. Να δούμε και το τελευταίο και να κλείσουμε το σημερινό μας μάθημα. Ο στίχος που προηγείται, στον 2, όπως είπαμε, «Συναγάγεται αυτό του σωσίους αυτού, όλοι συλλεξάμενοι, ποιμαντικήν εμπειρίαν και θυμών κινήσαντες, νυν των δικαιότατων εν δικότατα, τους βαρύς ύλασαν και λοιμώδεις λύκους, της φενδόνητη του πνεύματος εξφενδονήσαντες του της εκκλησίας πληρώματος, πεσόντας ως προς θάνατον και ως ανιάτος νοσήσαντας». «Και ως ανιάτος νοσήσαντας». Να κατέβουμε στον «Η». «Και ως ανιάτος νοσήσαντας». Πολλές φορές από την έννοια, ίσως θέλουμε να δώσουμε περισσότερο έμφαση στην λέξη νοσήσαντας, να κατέβουμε στον «Η». Δεν είναι απαγορευτικό, θα έλεγα, «Και ως ανιάτος νοσήσαντας». Η παράδοσή μας είναι στο «Β» όμως. «Και ως ανιάτος νοσήσαντας, οι θυπημένες ως δούλοι γνησιότατοι Χριστού και του εν Θεού κηρύγματος, μίστε ιερότατοι». Αυτά λοιπόν τα προσώμια στηριζόμενα πάνω στο αυτόμελο λοιπόν όλην αποθέμενη. Το αυτόμελο όλην αποθέμενη που είπαμε ανήκει στον ήχο πλάγιο δευτέρου, ψάλλεται όμως με την μαλακή χρωματική κλίμακα ως δεύτερος ήχος. Αυτά λοιπόν για το σημερινό μας μάθημα. Θα ανταμώσουμε στο επόμενο μάθημά μας με κάποιο ακόμη αυτόμελο. Να είστε όλοι σας καλά. Χαίρετε.